Ολοκληρώθηκε πριν από λίγη ώρα η σημερινή συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών των ΗΠΑ και της Ρωσίας που πραγματοποιήθηκε στο Ριάντ της Σαουδικής Αραβίας, χωρίς όπως αναμενόταν να υπάρξουν τελικές αποφάσεις για τη διευθέτηση του πολέμου στην Ουκρανία, αλλά ήταν μια πολύ καλή αρχή επαναθέρμανσης των σχέσεων των δύο πλευρών, η οποία και συνοδεύτηκε και από συζητήσεις σε πολλά άλλα θέματα. Πριν από λίγο λοιπόν, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόβ παραχώρησε συνέντευξη τύπου και ας δούμε τα βασικά σημεία των δηλώσεών του όπως τα μεταδίδουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης. Υπάρχουν λόγοι να πιστεύουμε ότι η αμερικανική πλευρά έχει αρχίσει να ακούει καλύτερα τη θέση της Ρωσίας. Η συζήτηση ήταν πολύ χρήσιμη. Οι εκπρόσωποι της Ρωσικής Ομοσπονδίας και των ΗΠΑ έχουν λάβει οδηγίες να συζητήσουν τι πρέπει να γίνει για να προετοιμαστούν για μια συνάντηση μεταξύ Πούτιν και Τραμπ. Σε εξέλιξη βρίσκονται οι προετοιμασίες για συνάντηση μεταξύ των αναπληρωτών επικεφαλής των διπλωματικών τμήματων της Ρωσικής Ομοσπονδίας και των ΗΠΑ. Η Ρωσία και οι ΗΠΑ συμφωνούν ότι όταν τα συμφέροντά τους δεν συμπίπτουν, δεν πρέπει να προκαλούν σύγκρουση, αλλά να επιλύουν προβλήματα και να δημιουργούν συνθήκες για πλήρη επανέναρξη της συνεργασίας και επέκταση σε διαφορετικούς τομείς. Είναι απαραίτητο να αρθούν τα εμπόδια της κυβέρνησης Biden που εμποδίζουν το έργο των διπλωματών, συμπεριλαμβανομένων των συνεχών απελάσεων και κατασχέσεων ακινήτων. Μια διαδικασία για την ουκρανική ρύθμιση θα διαμορφωθεί στο εγγύς μέλλον. Μόλις οι ρωσικές αρχές μάθουν ποιος θα εκπροσωπήσει την Ουάσιγκτον, θα ορίσουν αμέσως το συμμετέχοντα στη διαδικασία. Η Ρωσία εξήγησε στις ΗΠΑ ότι η απορρόφηση από το ΝΑΤΟ της λεγόμενης Ουκρανίας θα ήταν άμεση απειλή. Η εμφάνιση στρατευμάτων από τις ίδιες χώρες του ΝΑΤΟ, αλλά κάτω από τα λάβαρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή άλλων σημαίων, είναι απαράδεκτη. Η επίθεση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων σε αντιλιοστάσιο πετρελαίου στην επικράτεια του Κρασνοντάρ είναι επίθεση στην ενεργειακή υποδομή του Καζακστάν. Θα πρέπει να ενισχύσει την άποψη όλων ότι ο Ζελένσκι πρέπει να χτυπηθεί στα χέρια. Οι ΗΠΑ πρότειναν την καθιέρωση μορατόριου για επιθέσεις σε ενεργειακές εγκαταστάσεις στη Ρωσική Ομοσπονδία και την Ουκρανία. Αυτές ήταν οι μέχρι στιγμής τελευταίες πληροφορίες που έχουμε από τη συνάντηση στο Ριάντ.